Ο Άγιος Νικόδημος, αδελφοί μου, μας λέει μια ιστορία που έχει να κάνει με την εξομολόγηση και με όσους αμαρτάνουν με την ελπίδα της εξομολογήσεως. Ένας νέος εδέθη κατά την καρδίαν από τον έρωτα και από δεσμά μιας πόρνης και ελεγχθείς πολλά σφοδρός από τους γονείς του, από τους συγγενείς του και από το πνευματικό του, απεφάσισε να σπάσει τα δεσμά αυτά και να λυτρωθεί από την αμαρτία ταύτην με μια γενική και καθολική εξομολόγηση όλων των αμαρτιών του. Συνάζοντας λοιπόν το πλήθος των αμαρτιών του, τα έγραψε σε ένα χαρτί, αλλά στην εξέταση που έκαμε του εαυτού του δεν έλαβε και τον πρέποντα πόνον και συντριβή στην καρδία του, αλλά έκαμε τόσο λίγων πόνων, όπου πηγαίνον να εξομολογηθεί, εις το δρόμο έτυχε πάλι να περάσει από την πόρτα του καταραμένου σπιτιού της πόρνης εκείνης, εις τον οποίο σαν άγνωστος επαρακινήθη πάλι να έμβει, και εμβαίνον απεφάσισε να πέσει πάλι στην αμαρτία, και κοντές της παλαιάς να προσθέσει και άλλη, νέα, με την ελπίδα ότι έχει πλέον να υπάγει στον πνευματικό και να εξομολογηθεί όλα στις αμαρτίες του. Αλλά τι ακολούθησε? Καθώς αυτός ήτο επάνω εις εκείνον τον πονηρό λογισμό να πέσει στην πορνεία, εκεί έφτασε ένας άλλος νέος συναεραστής και αγαπητικός της αυτής πόρνης, ο οποίος βλέπον αυτόν εκεί εθυμώθη από τη ζήλια του και χτυπώντας τον ταλέπορο με μία μόνη πληγή τον εθανάτωσε. Όταν παίρνοντες οι εκείς άνθρωποι το λείψανο από εκείνο το πονηρό εργαστήριο για να το ενταφιάσουν, ευρήκανε πάνω του το χαρτί που είχε γραμμένα στις αμαρτίες του για να υπάγει να εξομολογηθεί. Ω ελεεινός θάνατος, ω ελπίδες ψεύτικες. Με αυτή την ιστορία, αδελφοί μου, ο Άγιος Νικόδημος θέλει να μας προφυλάξει. Να μην αμαρτάνουμε δηλαδή με την ελπίδα της εξομολογήσεως και να μην μετατρέπουμε αυτό το ιατρικό που μας έδωσε ο Κυριός μας σε δηλητήριο. Μάλιστα λέει ότι περισσότεροι κολλασμένοι χριστιανοί αμάρταναν με την ελπίδα της εξομολογήσεως. Ας προσέξουμε, αδελφοί μου.